Στο βράδυ θα τουλάχιστον. Να. Ναι, ναι. Νικόλας Γρυπάνης ο καφές, αυτοσχέδια τραγούδια δικά μου. Έλα. Χορεύετε, χορεύετε, παπούτσα μην λυπάστε. Αυτό είναι ο σκοπός. Λοιπόν, τώρα ξεκινάω. Η Μύκονος στον τουρισμό είναι εξελιγμένη. Σαν ανοίξει με λουλούδα πάντα είναι στολισμένη. Γέμισαν τα καφένια κι όμορφη παραλία. Γέμισαν τα καφένια κι όμορφη παραλία. Οι κρουαζέρες αρχίσαν και στα νησιά γυρνούνε. Την ευτυχία που ζητούν εδώ θα την βρούνε. Έχει λάμψει, έχει χάρη, του Αιγαίου είναι καμάρι. Του Αιγαίου είναι καμάρι, έχει λάμψει, έχει χάρη. Ωραία, ωραία. Τη θάλασσα στολίζουνε, τα σκραπουλιά ηλάρι. Και οι τουρίστες στο γυάλο δίνουν περίσσια χάρη. Γέμισαν τα καφένια και όμορφη παραλία. Γέμισαν τα καφένια και όμορφη παραλία. Του ερωτά στα φωλιά, στα φύκια για να βρουνε. Του ερωτά στα φωλιά, στα φύκια για να βρουνε. Τους έρχονται στη Μύκονο, όμορφα να περνούνε. Έχει λάμψει, έχει χάρη, του Αιγαίου είναι καμάρι. Έχει λάμψει, έχει του Αιγαίου. Ο καφές! Ο καφές. Ωραία, ωραία.